Στη συνέχεια, η κυρία Τριανταφυλλιά Κανάρη, φιλόλογος, διδάκτορ ιστορίας και τέχνης, θα μας μιλήσει με θέμα επιλογές μεμονωμένων μορφών στις τοιχογραφίες της Μονής Γαλατάκη στη Λίμνη Ευβοίας, ενδείξεις καταγωγής, καλλιτεχνικής διαμόρφωσης και στοιχεία τέχνης των ζωγράφων. Είναι ήδη δημοσιευμένες σε δύο μέτρα. Ο διάβολος του Ναύτικα και του Παραπλησίου στην Ιταλία της Αθηνής Αρχαιολογίας και Τέχνης της Χριστιανικής Αρχαιολογικής Εταιρείας αριθμός 8 το 2003 και ο διάβολος του κυρίως Ναού στο Αρχείο Εφορείας Προϊστορικών αριθμός 37 το 2008. Πρόκειται ωστόσο για ένα μνημείο το οποίο δεν υπάρχει να παρέχει σημαντικές πληροφορίες για την εξέλιξη και τη διαμόρφωση της ανατολικής τέχνης. Αποτελεί ένα σημαντικό κρίκο στην ιστορία της τέχνης μετά την άλωση, καθώς το εργαστήριο που ζωγραφίζει το εικονογραφικό πρόγραμμα του Καθολικού αντλεί πρότυπα από προγενέστερα ή σύγχρονα έργα και πληροφορεί πρότυπα στους μεταγενέστερους μεταβυζαντινούς ζωγράφους του 16ου και του 17ου αιώνα. Σύμφωνα με τα δημοσιευμένα συμπεράσματα στην βιβλιογραφία, το εργαστήριο των Θηβαίων αδελφών Γεωργίου και Φράγκου Κονταρή διάγει την οριμότερη περίοδο της καλλιτεχνικής πορείας του κατά την ικονογράφηση του Καθολικού της Μονής Γαλατάκη το 1586. Δεν παραλείπει να δηλώσει του καταγωγής του τη θύμα και μέσω των μεμονωμένων μορφών του κυρίως Ναού και του Ναύτικα του Μνημείου. Επιπλέον, μαζί με τον Θηβαίο Φράγκο Κατελιάνο, οι αδελφοί Κονταρή επιβεβαιώνουν την ιδιότητά τους ως δημιουργών της σχολής ζωγραφικής Παριστοφέας, η οποία βρίσκεται στον αντίποδα της σύγχρονης κριτικής σχολής κατά τον 16ο αιώνα. Οι Θηβαίοι ζωγράφοι Κατελάνος και αδελφοί Κονταρή επιλέγουν μεταξύ άλλων μορφές, οι οποίες δεν απαντούν συχνά στο έργο των σύγχρονων κριτικών κυρίως εργαστηρίων. Αυτό βέβαια δεν αναιρεί το γεγονός ότι οι αδελφοί Κονταρή επηρεάζονται από την κριτική ζωγραφική, ιδίως στο ζωγραφικό σύγχρονο της Μονής Γαλατάκη. Στο ιερό του Καθολικού της Μονής και στη μία πλευρά του νότιου Μεσού διατηρείται η μορφή του Αγίου Ιωάννη του Καλοκτένη. Ο Άγιος με την περιποιημένη κόμωση, η οποία συμφωνεί με το επίθετο του, παριστάνεται όρθιος, μετωπικός, δηλαδή Ευαγγέλιο, φορικοριστάδου φιλόνου στην ύφανση του οποίου σχηματίζεται το λαό και ομοφύριο κοστιμένο μαστάδος. Ο Καλοκτένης ορίστηκε επίσκοπος Θηβών και έδρασε τον 10ο αιώνα στη Θήβα, άφησε δε πλούσιο έργο στη Φιωτία. Ο Γεώργιος Κονταρής, ο ένας από τον δύο ζωγράφων, υψηλά αισθάνετος στην εκκλησιαστική ιεραρχία της Μητρόπολης Θηβών, οφείλει να γνωρίζει το έργο. Καθόλου τυχαίο, επίσης καταγόμενος από τη Θήβα, Φράγκος Κατελάνος, ομότεχνος των αδελφών Κονταρή, ζωγραφίζει τον Καλοκτένη στο παρεκκλήσι του Αγίου Νικολάου στη Μονή Μεγής της Λάφρας του Αγίου Όρους και στο Καθολικό της Μονής του Σύμφωνη Κάμωρα στη Ζάπροδα Ρεβενών, η δικογράφηση των οποίων είναι σύγχρονη με αυτή της Μονής Γαλατάκη. Στον Ναύτικα τώρα του Καθολικού του Αγίου Νικολάου παριστάνονται ανάμεσα στις μορφές των μοναχών Αγίων της πρώτης ζώνης Άγιοι οι οποίοι συνδέονται τόσο με τον τόπο καταγωγής των ζωγράφων, όσο και με το εικονογραφικό ιδίωμα της σχολής των Θηβαίων ζωγράφων. Αριστερά, ο Όσιος Λουκάς Οστηριώτης. Το κέντρο της λατρείας της μεγάλης μορφής του μοναχισμού βρίσκεται από τον 10ο αιώνα στην ομώνυμη Μονή, στο στήρι της Βιωτίας. Η Μανώ Χατζηδάκη ανέδειξε τη σχέση της Μονής του Όσιου Λουκά στη Βιωτία με την υψηλή αριστοκρατία της γειτονικής Θήβας κατά τον 10ο έως τον 10ο αιώνα, σχέση η οποία προφανώς καλλιεργείται. Δεξιά, ο Όσιος Μελέτιος, ο ιδρυτής της Φερόνιμης Μονής στο Κιθερώνα, στον δρόμο από Κόρινθο προς Θήβα, διετέλεσε αναμορφωτής του μοναστικού βίου τον 10ο αιώνα στην ευρύτερη περιοχή της Βιωτίας. Το εργαστήριο των αδελφών Κονταρή έχει ζωγραφίσει νωρίτερα τον Όσιο Μελέτιο στη Μονή Φιλανθρωπινών στα Ιωάννινα και στη Μονή Παρλάμ στα Μετέωρα. Οι δυο όσοι, η Ναύτικα της Μονής Γαλατάκη, δεν φαίνεται να επιλέγονται συχνά
από τον έτερο θηβαίο της σχολής, Φράγκο Κατελάνο, στα ήδη υπογεγραμμένα ή αποδεδόμενα σε αυτόν ζωγραφικά σύνορα. Αντιθέτως, Κατελάνος και αδελφοί Κονταρή επιλέγουν να ζωγραφίσουν τους Βαλάμ και Ιωάσαφ, τον Λάζαρο, τον ζωγράφο και τον Ποιμένα. Πρόκειται για σπουδαίες μορφές του μοναχισμού, οι οποίες δεν απαντούν συχνά στα σύγχρονα μνημεία του 15ου αιώνα. Οι Βαλάμ και οι Ιωάσαφ, δάσκαλος και μαθητής, συντονίζονται μαζί και στη Μονή Γαλατάκη, στο νότιο τοίχο του Νάκητα, που υποφέρει από υγρασία, όπως νωρίτερα σε μετάλλια στο Μάιο Νικόλαο της Κράμψης στην Ήπειρο, έργο επίσης των αδερφών Κονταρή. Η φωτογραφία είναι από το βιβλίο της Αγγελικής Εκπολιτιστικού και στο προγενέστερο έργο του Κατελάνου, στο παρεκκλήσιο του Αγίου Νικολάου της Λάβρας, στον Άθρο. Ο Βαρλάμ των αδερφών Κονταρή, ωστόσο, διακρίνεται για την απόδοσή του. Μελαμψός, με έντονο βλέμμα, οξύμια και πνευματικότητα. Αν και ταλαιπωρημένη τυπογραφία αφήνει να φανεί η επιδεξιότητα του ζωγράφου. Ο Λάζαρος, ο ζωγράφος, αριστερά, στη Μονή Γαλατάκη, παριστάνεται σε διαφορετική εικονογραφική εκδοχή από τον Κατελάνο στο παρεκκλήσιο του Αγίου Νικολάου, η φωτογραφία δεξιά. Η φωτογραφία δεξιά είναι από το γνωστό έργο του Μανώλη Κατσιδάκη και έγινε ζωγράφη μετά την άλωση Τόμωσεν. Στη Μονή Γαλατάκη, από τους αδελφούς Κονταρή, ο Λάζαρος ο ζωγράφος εικονίζεται νεότερος. Επίσης λεπτομέρεια από τον Λάζαρο του ζωγράφου. Ο Όσιος Πιλίν είναι στο βόρειο τοίχο του Νάστικα της Μονής Γαλατάκη. Είναι μια μορφή πανομοιότυπη και στον Άγιο Νικόλαο της Κράψης στην Ήπειρο. Έργο το οποίο έχουν εκτελέσει οι αδελφοί Κονταρή και οι δύο μαζί σύμφωνα με την επιγραφή. Και αυτή η φωτογραφία είναι από το βιβλίο της Αγγελικής Εκπολιτιστικού. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει η απεικόνιση του Οσίου Θεοδοσίου του Νέου στον Άθηκα της Μονής Γαλατάκη, τόσο για την επιλογή του από τους ζωγράφους, όσο και για την εικονογραφική του απόδοση. Πρόκειται για έναν όσιο και ιαματικό αναχωρητή, ο οποίος δεν εικονίζεται συχνά στην μνημιακή ζωγραφική και πάντως όχι πριν τον 16ο αιώνα. Σύμφωνα με το βίο του, έδρασε τον 9ο αιώνα στην περιοχή της Ακολίδος, όπου επιβιώνει σήμερα μόνιμη φωνή, ιδρυθήσα από τον ίδιο τον Θεοδόσιο. Ο ακαδημαϊκός Παναγιώτης Παποτόπουλος κατέδειξε ότι ο βίος του Οσίου, γραμμένος από τον Νικόλαο Μαλαξό, πρωτόπαπα του Ναυπλίου, τον 16ο αιώνα, υπήρξε η πηγή για την εκτέλεση της εικόνας του Θεοδοσίου του Νέου με σκηνές του βίου του, πιθανότατα από τον κριτικό ζωγράφο Μάρκο Μπαθά, όχι αργότερα από το 1572. Η εικόνα του Θεοδοσίου του Νέου, δεν έχω φωτογραφία να σας δείξω, βρίσκεται σήμερα στο Ιστορικό Μουσείο της Μόσχας. Ο εικονογραφικός τύπος του οσίου της εικόνας δεν αφάνει κοινά στοιχεία με την τοιχογραφία του Νάστικα της Μονής Γαλατάκη, ώστε να είναι δυνατόν να υποστηριχθεί ότι οι ζωγράφοι Γεώργιος και Φράγκος Κονταρής γνωρίζουν την εικόνα του Παθά ή αμφίβολο σχέδιο ζωγραφικής είναι αυτό με τον εικονογραφικό τύπο. Η τοιχογραφία της Μονής Γαλατάκη παρουσιάζει μια γελοντική μορφή με ενδύματα αναχωρητή και κλειστή χειρονομία να κρατεί ανοιχτό υλικό, στο οποίο αναγράφεται η επιγραφή «Μοναχέ φεύγει τον κόσμο και σώζουν». Ο Θεοδόσιος της εικόνας της Μόσχας είναι νεότερος με τα χέρια σε έκταση, ευλογεί και κρατεί κλειστό υλικό. Το κοινό εικονογραφικό στοιχείο ανάμεσα στη μορφή της εικόνας του Παθά στη Μόσχα και σε αυτή του Νάστικα της Μονής Γαλατάκη είναι τα ενδύματα. Οι αδελφοί Κονταρή, όμως, αποδίδουν αυτό που γνωρίζουν. Ζωγραφίζουν τον Εβραίος γνωστό Θεοδόσιο τον Κοινοβιάρχη, όπως αυτός εικονίζεται στον δυτικό τοίχο του κυρίως ναού της Μονής Γαλατάκη και τον ονομάζουν Θεοδόσιο Νέο με την επιγραφή στο πλάι του. Για να μην καταφύγουν σε πιστή επανάληψη, διαφοροποιούν το κείμενο του υλικού και τη στάση των χεριών των μορφών. Ωστόσο, η ιδιότητα του Γεωργίου
διαδραματίσει ρόλο στην επιλογή του Θεοδοσίου του Νέου ανάμεσα στους αναχωρητές και τους μοναχούς στην Άρθικα. Σύμφωνα με τις κτητορικές επιγραφές των μνημείων που αγιογράφησαν οι αδερφοί ζωγράφοι από τη Θήβα, ο Γεώργιος Κονταρής διετέλεσε ιερεύς και εκκλησιάρχης Θηβών και Βιωτίας και κατόπιν σακελάριος Θηβών. Στη Μητρόπολη Θηβών όμως βρίσκεται για ένα διάστημα μετά την παραμονή του στην Βενετία και ο Μανουήλ Μαλαξός, συγγενής αδελφός του Νικολάου, ως νοτάριος του Ιδρύματος. Επιτόπου, στη Θήβα δηλαδή, συγγράφει το περίφημο νομοκανόνα του. Ως εκ τούτου, ο Γεώργιος Κονταρής είναι βέβαιο ότι διατηρεί σχέσεις με την Μητρόπολη Ναυτιλίου και είναι πιθανό να γνωρίζει τον συγγραφέα του βίου του Θεοδοσίου του Νέου, Νικόλαο Μαλαξό, και κυρίως το έργο. Δεν είναι η μοναδική φορά που η ζωγραφική των αδερφών Κονταρή σχετίζεται με το έργο του κριτικού ζωγράφου Μάρκου Παθά. Στο παρεκκλήσι του προδρόμου της Μονής Γαλατάκη, ο Γεώργιος και ο Φράγκος Κονταρής αποδίδουν σε τοιχογραφία την εικόνα του Ιωάννη προδρόμου με σκηνές του βίου του, φιλοτεχνημένη από τον Παθά, η οποία βρίσκεται στα Ιωάννινα και είναι δημοσιευμένη από τη Μετάλλια Χυμάς του Ποταμιάννη. Η φωτογραφία με τη σύλληψη του προδρόμου που βλέπετε είναι από το τόμο του Χατζηδάκη πάλι, έγινε ζωγράφη μετά την άλωση 2. Το γεγονός τονίζει τον εκκλητικισμό των θηγών ζωγράφων. Ως προς τη συμμετοχή και των δύο αδερφών Κονταρή στην αγιογράφηση του καθολικού της Μονής Γαλατάκη, αυτή ενισχύεται από τα εξής στοιχεία. Η συμβολή του Γεωργίου φαίνεται να επιβεβαιώνεται από τις μορφές που παρουσιάστηκαν έως τώρα. Άγιοι και αναχωρητές που έχουν σχέση με τη Θήβα και την περιοχή της Βιωτίας ή με εκκλησιαστικούς παράγοντες, τους οποίους ο Γεώργιος λόγω της ιδιότητάς του στην Μητρόπολη Θηβών μπορεί να γνωρίζει. Η σύμπραξη του Φράγκου στο έργο διακρίνεται κυρίως στην εικονογράφηση του παρεκκλησίου του προδρόμου. Εκτός από την τεχνοτροπία των τοιχογραφιών, τις αυστηρές μορφές, τις έντονες φωτοσκιάσεις, την εικονογραφία ορισμένων θεμάτων, στοιχεία που προσυδειάζουν στη ζωγραφική του ναού της μεταμόρφωσης στην Πετσίστα, στην Ήπειρο, ενός έργου που υπογράφει μόνος του ο Φράγκος Κονταρής, στο παρεκκλήσι του προδρόμου της Μονής Γαλατάκη, επαναλαμβάνεται ένα λάθος που απαντά στο προγενέστερο μνημείο της Υπήρου. Στην καμάρα του παρεκκλησίου παριστάνεται ο Παντοκράτο και οι 4 Ευαγγελιστές με τα σύμβολά τους. Στη μεταμόρφωση της Πετσίστας, ο Φράγκος Κονταρής, υπάρχει η υπογραφή του εκεί, γι' αυτό γνωρίζουμε με βεβαιότητα ότι ζωγραφίζει μόνος του, γράφει τη μετοχή και τραγώτα στον άνθρωπο, το σύμβολο του Ματθαίου, και τη μετοχή λέγοντα στον λέοντα του Μάρκου. Αντί για το αντίθετο του επινίκιου είναι. Μάλλον έχω ξεχάσει την διαφάνεια, αλλά έπασε τελώς. Όπως και να έχει, τις ίδιες επιγραφές επαναλαμβάνει ο ζωγράφος του παρεκκλησίου του προδρόμου στη Μονή Γαλατάκη. Για τα σύμβολα των Ευαγγελιστών Ματθαίου εδώ και Μάρκου. Για την ακρίβεια, στον λέοντα εδώ του Μάρκου, ο ζωγράφος γράφει και λέγοντα. Είναι μια ένδειξη, ωστόσο, επιπλέον για την ταυτότητα του ζωγράφου. Τέλος. Στο καθολικό της Μονής Γαλατάκη, οι αδερφοί Κονταρή και το εργαστήριό τους ζωγραφίζουν όχι μόνο αυστηρούς μεσήλικες ή σεβάσιμους γέροντες με εκφραστικό βλέμμα, αλλά και νεανικές μορφές Αγίων με υψηλό ήθος και ευγένεια. Τέτοια Άγιοι είναι ο Μακιανός, βλέπουμε εδώ, και ο Βελάς στον κυρίως ναό και οι δύο στον δυτικό τοίχο. Συμπέρασμα. Από τη συνοπτική παρουσίαση συνάγεται ότι οι αδελφοί Γεώργιος και Φράγκος Κονταρής ζωγραφίζουν από κοινού στο καθολικό της Μονής Γαλατάκη.
Η θεολογική κατάρτιση και το αξίωμα του Γεωργίου Κονταρή διαφαίνονται στην επιλογή των Αγίων που εικονίζουν. Επιλέγουν να εικονίσουν μεμονωμένες μορφές, οι οποίες προβάλλουν τον τόπο καταγωγής τους, τη Θήβα, ανάμεσα σε Εβραίους διαδεδομένους τον 16ο αιώνα Αγίους. Γεγονός είναι πάντως ότι η Θήβα και τον 16ο αιώνα παραμένει κέντρο καλλιτεχνικής δημιουργίας. Οι ζωγράφοι μας διαθέτουν επιτεξιότητα στην απόδοση μορφών όλων των ηλικιών και δεν διστάζουν να χρησιμοποιήσουν γνωστούς για διαφορετικά θέματα εικονογραφικούς τύπους, προκειμένου να ζωγραφίσουν τους Αγίους που υπαγορεύει το εικονογραφικό τους πρόγραμμα για το καθολικό του